ανάμεσα στους νεκρούς να τον μετρήσουμε μαζί με τους νεκρούς. Δεν είναι έτσι? Δεν έχει και μεγάλη διαφορά. Αλλά ο Θεός θέλει να σηκωθείς πάνω, να λάβεις φως μέσα στην καρδιά σου, στην συνείδησή σου, για να μπορεί πραγματικά ο Θεός να εργαστεί σε σένα. Αλήθεια. Αλήθεια. Φοράς τη ζώνη σου. Φοράς τη ζώνη σου. Τη ζώνη της αλήθειας. Φοράς τη ζώνη σου. Θέλεις να προσευχηθείς και να νικήσεις τον διάβολο. Φοράς τη ζώνη σου. Αυτό είναι κάτι, πρέπει να είναι μια εδρεωμένη κατάσταση στη ζωή σου. Δεν μπορείς να ετοιμάσεις τη συνείδησή σου την Κυριακή το πρωί γιατί έχει δείπνο. Και η αντίρρησή μου στον τρόπο που πολλές εκκλησίες βλέπουν το δείπνο είναι ότι δίνουν μεγαλύτερη σημασία στην τελετή παρά στον ίδιο τον Κύριο. Και ένας άνθρωπος φοβάται για την αμαρτία του να συμμετάσχει στην τελετή, αλλά μπορεί να ζει και να τον βλέπει ο Κύριος. Είστε μαζί μου? Αυτό που συμβαίνει στην τελετή του δείπνου, αν θέλεις να χρησιμοποιήσω τη λέξη τελετή που δεν είναι γραφική, από όσο θυμάμαι, πρέπει να ξέρεις ότι αυτό συμβαίνει κάθε στιγμή γιατί σε βλέπει ο Κύριος. Γιατί το Πνεύμα του Θεού είναι μέσα στην καρδιά σου. Και δεν ξέρω κάποιους που λέει πηγαίνω στην εκκλησία αλλά όχι όταν έχει δείπνο γιατί έχω στη ζωή μου κάτι. Και όταν ζεις, επειδή δεν πας εκείνη την ώρα είναι εντάξει τα πράγματα. Αλλά έχει σημασία να καταλάβουμε ο Θεός θέλει να αγγίξει την συνείδησή μας. Και μέσα σε αυτή την συνείδησή μας, όπως λέει στο δεύτερο κεφάλαιο στην προς Ρωμαίους επιστολή, οι άνθρωποι που δεν έχουν νόμο, έχουν όμως τους λογισμούς και την συνείδηση που μαρτυρούν στη ζωή τους και έγιναν οι ίδιοι νόμος στον εαυτό τους. Και ο Θεός με το Άγιο Πνεύμα θα αγγίξει την συνείδησή σου για να γίνεις εσύ νόμος στον εαυτό σου. Και εσύ ο ίδιος θα πεις, αυτό που κάνω δεν είναι καλό. Πρέπει να το αφήσω. Αυτό που λέω δεν είναι καλό. Δεν πρέπει να το ξαναπώ. Η στάση μου απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο δεν είναι εντάξει. Ναι, εκεί μπορεί πραγματικά να μπορώ να δικαιολογηθώ, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν στάθηκα έτσι όπως έπρεπε. Ναι, μπορεί να μην του είπα ψέματα, αλλά του έδωσα το δικαίωμα να καταλάβει λάθος. Και πρέπει να βρεις την συνείδησή σου. Εάν βρεις την αλήθεια μέσα στη συνείδησή σου, θα έχεις δέσει τη ζώνη σου. Αμήν. Δεύτερον, πρέπει να φορέσεις το θώρακα της δικαιοσύνης. Και ο θώρακας της δικαιοσύνης έχει να κάνει με κάθε τι που φυλάει την καρδιά σου. Γιατί αν δεν φοράς το θώρακα της δικαιοσύνης, θα είναι πάρα πολύ εύκολο να χτυπηθείς εδώ. Και όταν χτυπηθείς σε αυτές τις περιοχές εδώ, πρέπει να ξέρεις ότι συνήθως τα χτυπήματα είναι μοιραία. Είναι διαφορετικό εδώ να χτυπηθείς και είναι διαφορετικό εδώ να χτυπηθείς. Γιατί εδώ είναι όλα τα σημαντικά όργανα. Η καρδιά σου, οι πνεύμονες και όλα τα υπόλοιπα όργανα. Γι' αυτό ο μαχητής της εποχής, ο στρατιώτης της εποχής φορούσε το θώρακα. Και πρέπει να βάλεις το θώρακα της δικαιοσύνης. Κάθε πιστός του Θεού πρέπει να ξέρει ότι ο Κύριος είναι η δικαιοσύνη του. Θα σας πω κάτι που έχει σημασία. Άνθρωποι που δεν έχουν τη βεβαιότητα της σωτηρίας δεν μπορούν να παλέψουν για τίποτα άλλο παρακάτω. Όταν δεν ξέρουν ότι είναι δικαιωμένοι μέσα στο Χριστό, παλεύουν να δικαιωθούν. Και όταν παλεύεις με τα έργα σου να δικαιωθείς, δεν έχεις δύναμη να παλέψεις για τίποτα άλλο. Η καρδιά σου είναι συνεχώς χτυπημένη από την ενοχή και την αναξιότητα. Δεν πρόκειται ποτέ να σκεφτείς, να σταθείς ενάντια στο διάβολο και να τον νικήσεις, γιατί συνεχώς θεωρείς ότι ό,τι σου συμβαίνει, καλώς σου συμβαίνει, γιατί δεν είσαι όσο δίκαιος θα περίμενες να είσαι. Είστε μαζί μου, είμαι κατανοητός? Χρειάζεται να βάλεις τη δικαιοσύνη του Χριστού σαν θώρακά σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν κάνεις λάθη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πτώσεις στη ζωή σου. Όμως ο Κύριος είναι η δικαιοσύνη μας. Και αυτός είναι η είσοδός μας μπροστά στον Πατέρα. Πιστεύω ακράδαντα ότι η δικαιοσύνη του Χριστού ήρθε πάνω μας όταν επικαλεστήκαμε το αίμα του Ιησού Χριστού. Γιατί στο αίμα είναι η ζωή. Και όταν επικαλεστήκαμε το αίμα του Ιησού Χριστού, δεν ήρθε απλά ένα καθαριστικό του ουρανού, που το αίμα καθαρίζει από κάθε αμαρτία, αλλά η ζωή του Χριστού ήρθε πάνω μας. Και όταν η ζωή του Χριστού ήρθε πάνω μας, ο Θεός μας βλέπει κάτω και μέσα, κάτω από και μέσα σε αυτή τη ζωή. Και μας αντιμετωπίζει κάτω από την ζωή του Ιησού Χριστού, που είναι μια ζωή άγια και δίκαιη.
Και ο Θεός μας κάλεσε να φορέσουμε τη δικαιοσύνη